Λοιπόν, σας καλέσαμε σε αυτή τη συνέντευξη τύπου για να σας κάνουμε κοινωνούς στις πορείες του Φεστιβάλ Ακοντίσματος, του 38χρονου Διεθνούς Λαογραφικού Φεστιβάλ Ήλιος και Πέτρα, αλλά και των προβληματισμών και των προβλημάτων που βιώνουμε. Φέτος το Διεθνές Λαογραφικό Φεστιβάλ Ήλιος και Πέτρα, που τα τελευταία χρόνια, ύστερα από τη δημιουργική συνεννόηση και την άψογη συνεργασία με το φολκλωρικό φεστιβάλ Κοσμόπολης, έγινε ημέρες Ήλιος και Πέτρα, θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο 21 Ιουλίου στις 9 το απόγευμα στο Θέατρο του Ακοντίσματος. Θα παρουσιαστούν οι παραδόσεις και οι χοροί όλων των χωρών που συμμετέχουν στη φετινή διοργάνωση και είναι η Ρουμανία, Αργεντινή, Ρωσία, Κώστα Ρίκα, Ισπανία, Ινδία, Ιταλία. Την Ελλάδα θα εκπροσωπήσουν τα συγκροτήματα της Στέγης Πολιτισμού Νέας Καρβάλης και μια χορευτική ομάδα από το νησί της Κρήτης. Μετά το πέρας της φεστιβαλικής παρουσίας, όλα τα μέλη των διεθνών αποστολών, αλλά και ο κόσμος, όλοι μαζί δηλαδή, θα συμμετάσχουμε σε ένα διεθνές πάρτι στην πλατεία του Ακοντίσματος, όπου θα παίξουν όλη η μουσική όλων των χωρών που συμμετέχουν στο φεστιβάλ, θα χορέψουμε όλοι μαζί, θα φάμε και θα πιούμε στην υγειά των λαών μας και θα κάνουμε πράξη το σύνθημα του Ήλιος και Πέτρα που έτσι κι αλλιώς υπάρχει εδώ και 38 χρόνια. Λαοί, μπορούμε να ζήσουμε μαζί. Πριν λοιπόν 38 χρόνια ιδρύσαμε έναν διεθνή θεσμό, γιατί τις διεθνείς πολιτιστικές εκδηλώσεις στην Ελλάδα άρχισαν οι Λευκαδίτες, στη Λευκάδα δηλαδή έγινε το πρώτο φεστιβάλ και στη συνέχεια, όπως γνωρίζετε, το 1981 στη Νέα Καρβάλη με έναν νεαρό τότε ο οποίος έτρεχε σαν τον τρελό πάνω κάτω στην οργανωτική δουλειά. Έτσι λοιπόν, σας προαναγγέλουμε ότι από του χρόνου το Ήλιος και Πέτρα μεγαλώνει, γίνεται και πάλι κυρίαρχος θεσμός. Δεν σας κρύβουμε ότι ενώ χαιρόμαστε που και η πόλη της Καβάλας έχει τις διεθνείς εκδηλώσεις με αυτό το φολκλωρικό στυλ, γιατί στην πραγματικότητα είναι κράχτης τουριστικός οι εκδηλώσεις στην Καβάλα, δεν έχουν το μήνυμα και το νόημα του Ήλιος και Πέτρα όπως το είχαμε οργανώσει. Λοιπόν, το φεστιβάλ Ήλιος και Πέτρα και πάλι γίνεται κυρίαρχος θεσμός στο αντικείμενό του, όπως το αρμόζει, και μαζί με το γνωστό του σχήμα το σημερινό θα αγκαλιάσει και τις θρησκείες των λαών, τις ιερές μουσικές και τις ιδιαίτερες αρχαίγονες παραδόσεις τους.